στο διάλογο πια με την κολοπολιθρόνα ή Μαρτών πια. Έχετε έρθει με νεύρα, βλέπω, Τόσα λεφτά πληρώνουμε δηλαδή. Ανανεώστε λίγο το χώρο σας. Το έχουμε πει. Πιάνει το σβέρκος μας να πούμε. Έχουμε πάθει τέτοιο θλάσσιο. Δεν γίνεται, είναι ειδικό ο καναπέ, σας έχω πει. Δεν πρέπει να αισθάνεστε άνετα μόνο. Και εσείς γιατί κάθεστε σε καρέκλα, Σας παρακαλώ, μην με κοιτάτε εμένα, το ταβάνι. Φοβάμαι. Το ξέρουμε, κύριε Κωνσταντίνη, ότι φοβάστε. Το θέμα είναι να δούμε σήμερα το φόβο το σημερινό. Να δούμε. Θέλω να δω τι είναι το σημερινό. Φοβάμαι το χρήμα, γιατρέ. Όσο όμορφα μυρίζει, τόσο άσχημα βρωμάει. Όσο περισσότερα λεφτά βγάζεις, τόσο το πιο πιθανό είναι να μπεις στη φυλακή. Μα τι είναι αυτά που λέτε, κύριε Κωνσταντίνη. Το χρήμα είναι η κινητήριος δύναμη. Άμα δεν είχατε λεφτά, πώς θα ερχόσασταν σε μένα, για παράδειγμα. Ντροπή σας, γιατρέ. Έχετε δώσει και όρκο. Μόνο το χρήμα σας νοιάζει. Είμαι άρρωστος. Μια χαρά είστε. Και αφού είμαι μια χαρά, γιατί έρχομαι σε εσάς. Όχι, όταν λέω καλά, δεν εννοώ μια χαρά εντελώς. Θα γίνετε καλά εντελώς μετά από τις επισκέψεις που έχουμε κανονίσει. Το καλά είναι αόριστο. Εμείς θα το κάνουμε συγκεκριμένο μέσα από τη μεταξύ μας ανάλυση των εσωκομματικών σας διαταραχών αναπερίπτωση. Όλα ξεκίνησαν από την παιδική μου ηλικία, γιατρέ. Από τότε που έκανα την πρώτη μου γνωριμία και επαφή με το χρήμα. Εκεί που όλα τα μικρά παιδιά γνωρίζουν τον κουμπαρά τους. Βέβαια, ο κουμπαράς είναι η πρώτη επαφή με τα κέρματα, που λέμε τα κάλατα, που εκεί μαζεύουμε στον κουμπαρά. Συνεχίστε όμως. Ο κουμπαράς μου ήταν η πρώτη προσωπική μου τράπεζα. Ήμουν τραπεζικός και δεν το ήξερα από τότε, από τόσο ਦਾ παιδί. Εκεί μάζευα σιγά οικονομίες μου. Τον κουμπαρά μου τον είχε κάνει δώρο ο παππούς μου συγχωρεμένος και ήταν ένα πολύ όμορφο μικρό ροζ γουρουνάκι. Πύλινο, παρακαλώ. Ναι. Είχατε κι εσείς γουρουνάκι? Όχι γουρουνάκι, εγώ είχα ένα σκυλάκι είχα, αλλά είναι τη ίδια συνομοταξία. Εκεί λοιπόν μάζευα με την ελπίδα ότι κάποια στιγμή θα τον σπάσω, θα πάρω τα λεφτά και θα πάρω το δώρο που πάντα ονειρευόμουν, όλα τα λεφτά που μου δίνανε οι δικοί μου και όχι μόνο. Έκανα και εγώ τις προσωπικές μου οικονομίες. Ένα μεσημέρι γυρνάω στο σπίτι από το σχολείο και τι να δω, Τι είδατε, κύριε Κωνσταντίνη? Ο κουμπαράς είχε εξαφανιστεί. Μπαίνω στο σπίτι, κοιτάω από εδώ, κοιτάω από εκεί, κοιτάω από πάνω, κοιτάω από κάτω, πουθενά ο κουμπαράς. Πού είναι ο κουμπαράς μου? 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 Πού είναι άραγε ο κουμπαράς μου? Είχε εξαφανιστεί ο κουμπαράς μου. Ακριβώς αυτός είναι ο σκοπός του χρήματος. Να νομίζεις ότι σου δημιουργεί ασφάλεια, αλλά στο βάθος να σε κάνει ανασφαλή. Τι είπατε τώρα, γιατρέ μου? Τι είναι αυτό που είπατε τώρα, γιατρέ μου? Να ξέρετε, με βοηθήσετε πάρα πολύ, έτσι. Εν πάση περιπτώσει, τον κουμπαρά μου τον είχε πάρει ο ίδιος μου ο πατέρας για να πληρώσει τη ΔΕΗ. Πάει το PlayStation. Θα σας έκοβα το ρεύμα? Θα μας το κόβανε για να πάει να πληρώσει ο πατέρας μου τη ΔΕΗ. Πήρε τα δικά μου τα λεφτά. Άρα μικρό το κακό. Τι να το κάνατε το PlayStation αφού δεν θα είχατε ρεύμα? Δεν το έβαλα κάτω όμως και πήγα και δούλεψα στο κουρείο της γειτονιάς. Μη φανταστείτε τώρα καμιά θέση ιδιαίτερη, έτσι. Βοηθάκι, φαράση, σκούπα, μαλλί, γέννη, αφρός, νερό. Κολόνια. Λέω 200 ευρουλάκια, έτσι. 200 ευρουλάκια και μαύρα. Έτσι κι αλλιώς. Όλοι στην Ελλάδα μαύρα δεν δουλεύουν. Και σε χρώμα και σε χρήμα. Γι' αυτό οι μισοί Έλληνες είναι ντύρλα και άλλοι μισοί είναι λαθρομετανάστες. Για αλλού. Και πάνω που ήθελα ακόμα ένα μήνα για να συμπληρώσω το ποσό να πάρω το PlayStation, κάνει ντου η επιθεώρηση εργασίας. Ένα μικρό στενάκι ήταν, γιατρέ, της γειτονιάς. Απέναντι το παρκάκι. Δίπλα εργοστάσια, βιομηχανίες, εταιρείες, ρεστοράν, πολυεθνικές. Τόσοι πολιτικοί που όλοι αυτοί εργάζονται σε μαύρο χρήμα και αδήλωτη εργασία και η επιθεώρηση εργασίας ήρθε στο κουρείο. Και όχι σε όποιο και όποιο κιόλας, έτσι. 4x4, 2 καρέκλες. Στο κουρείο της γειτονιάς. Στο κουρείο του Μίτσου. Γιατί δεν πήγαινε στο Σαμαρά? Τον Αντώνη Σαμαρά, έχει ο Αντώνης Σαμαράς κουρείο. Του τρίφωνα του Σαμαρά που έχει. Η μοίρα σας έχει χτυπήσει πολύ άσχημα, δεν ξέρετε τι λέτε. Αλλά τέλος πάντων, προχωρήστε, τι έγινε? Μετά παντρεύτηκα. Και εκεί άρχισαν όλα. Ρε, όλη την ημέρα η γυναίκα μου με έψελνε. Έψελνε κιόλας, ήταν της εκκλησίας. Δεν έψελνε τροπάρια, γιατρέ. Εμένα έψελνε κανονικά. Από το πρωί μέχρι το βράδυ. Και δεν είσαι άντρας εσύ, ρε. Και πώς θα ζήσουμε έτσι, ρε. Και τι λεφτά είναι θα παίρνεις, ρε. Δεν βλέπεις ο Μίτσος και ο Αργύρης της Κικής και της Μαρίας έχουν χεστεί στο τάλιρο? Την άκουσα, γυναίκα μου, ήταν τη σεβάστηκα, τι να κάνω. Άρχισα κι εγώ μια θεραπεία και πέρα από τη θεραπεία άρχισα και έτρωγα ό,τι έβρισκα, γιατρέ. Δηλαδή κρέατα, πατζάρια, φακές, φασόλια, ό,τι υπήρχε και δεν υπήρχε. Μέχρι μουρουνόλαδο έφαγα. Πιστέψτε με, γιατρέ. Εγώ χρήμα δεν έχασα ποτέ. Έχει πρόβλημα ο κόλος μου.
Και πάνω που είμαι απελπισμένος, τρελαμένος, άσε που έχεις 6 φορές την ημέρα, άρχισαν να χτυπάνε τα τηλέφωνα. Όπα, λέω, τι είναι αυτό το κακό το πράγμα. Συνέχεια τηλέφωνα από το πρωί μέχρι το βράδυ, γιατρέ. Ποιος σας έπαιρνε, κυρία Κωνσταντίτη? Οι τράπεζες, Εθνική, Πειραιώς, Αλφα, Eurobank, Citibank, Γεωργίας, Κτηνοτροφίας, Ευαγγελιστών. Όλες οι τράπεζες με παίρνουν τηλέφωνο από το πρωί μέχρι το βράδυ. Αφού στο τέλος αισθάνθηκα Μαριδάκης. Ο Μαρινάκης εννοείται. Όχι, ο Μαρινάκης είναι άλλος. Ο Μαριδάκης, εγώ, τι ήμουνα λάρτζε. Και τι σας λέγανε στο τηλέφωνο? Μοίραζανε χρήμα, γιατρέ. Μιλάμε για πολύ χρήμα. Το χρήμα έρε. Τρελάθηκα. Γυρίζαν τα μάτια μου ανάποδα. Αρχίσαν και μου δίνανε δάνεια. Πολλά δάνεια. Διακοποδάνεια. Αμαξοδάνεια. Εορτοδάνεια. Δωροδάνεια. Γαμοδάνεια. Και ό,τι άλλο σε δάνειο μπορεί να φανταστείς. Μιλάμε για πολύ δάνειο. Μιλάμε για δάνεια, γιατρέ. Πολλά δάνεια, γιατρέ. Δάνεια και κάρτες. Εγώ προσωπικά είχα 10 κάρτες και άλλες 15 είχε η γυναίκα μου. Μιλάμε για πολύ κάρτα τώρα, έτσι. Ένιωσα ξαφνικά πλούσιος σε ερήμο. Πω, τι σας είπα τώρα, γιατρέ. Να καταλάβετε ότι από εκεί που δεν είχαμε τίποτα, ακούστε τι πήραμε. Πρώτα απ' όλα, γυρίσαμε όλο τον κόσμο. Κάναμε ταξίδια, γιατρέ. Πάρα πολλά ταξίδια. Πήρα μια τζιμπάρα 4x4, σκάφη για την πεθερά μου. Ανοξίδωτη μιλάμε τώρα, όχι ότι και ότι του κόλου, έτσι. Πεθερά μου ήταν αυτή, την αγαπούσα και αυτή την να κάνω, είμαι και μαλάκας. 6 κινητά, 3 λάπτοπ, πισίνα στο σαλόνι. Θερμενόμενοι τώρα, όχι ότι και ότι, δηλαδή μπαίναμε το χειμώνα και αισθανόμασταν ότι ήμασταν στη Χαβάη, στα νησιά Μαουρίσιους να πούμε. Τότε γαμούσα και έδερνα κυριολεκτικά, γιατρέ. Αυτό να το προσέξετε, ιδίως το έδερνα να το προσέξετε. Όχι, δεν καταλάβατε, γιατρέ. Δεν το έκανα. Το γνωμικό το λέει. Ναι, εγώ σας το λέω για να μην το ξαναπείτε. Δεν είναι η εποχή τώρα. Θα σας παρεξηγήσει κανένας με καναμιτού και βλέπω να σας γαμάνε και να σας δέρνουν εξά το τέλος. Α, μην με μπερδεύεις εμένα, γιατρέ. Γιατί δεν είναι και καλή μέρα, έτσι. Είμαι έτσι. Έτσι. Τι μέρα είναι? Τετάρτη. Τι μέρα είναι, ρε γιατρέ? Δεν ξέρεις τι μέρα έχουμε ραντεβού? Τετάρτη. Η μέρα που ήρθε ο λογαριασμός ήταν τότε που έχασα τον κόσμο κάτω τα πόδια μου. Οι δόσεις έρχονταν η μία πίσω από την άλλη. 5 έπαιρνα, 15 χρώσταγα. Ήμουν σε απόγνωση. Δεν ήξερα τι θα γίνει. Ευτυχώς εκείνη τη χρονιά που η κυβέρνηση μας έδωσε αύξηση στο μισθό 2,5%. Δηλαδή τέτοιο δώρο ήρθε εξ ουρανού. Παναγία μου, λέω, ευτυχώς οι άνθρωποι να είναι καλά. Σωθήκαμε. Ξέρετε γιατί είναι τη 2,5%? Ξέρετε εμείς με 2,5% τι κάναμε? Ξαναπήραμε φέτα στο σπίτι. Γραβιέρες, σαλάμια, ζαμπά. Ανάψαμε το θερμοσύφωνο, κάναμε μπάνιο σε ζεστό νερό. Νιώσαμε άνθρωποι. Να είναι καλά οι άνθρωποι. Αυτό για 2 μήνες. Γιατί μετά έσκασε μύτη τράπεζα. Η Εθνική. Ήρθε ο κλητήρας με τις αποδείξεις και τα χρέη στο χέρι. Εκεί τα χρειάστηκα. Μου έκανε την καρδιά περιβόλη. Τι βάλατε? Πού? Στο περιβόλι. Α, γιατρέ, τελικά μήπως δεν είστε γιατρός? Ελαφραίνω λίγο τη συζήτηση, σας παρακαλώ. Χιούμορ. Είναι κάτι που θα το νιώσετε εσείς μετά τη 10η συνεδρία. Λοιπόν, και τη λύση τη βρήκατε με τα δάνεια και όλα αυτά? Ευτυχώς είχα τον ξάδελφό μου μέσα στο Υπουργείο Οικονομικών. Μου λέει, ξάδελφε, Έμα, μην ανησυχείς. Εδώ είμαι εγώ. Θα σου κανονίσω ένα ραντεβού με τον Υπουργό και όλα θα φτιάξουνε. Θα στα καθαρίσει όλα. Το μόνο που πρέπει να κανονίσεις, ξέρεις πώς γίνονται αυτά τώρα, έτσι. Είναι μια μίζα. Μη σε απασχολεί. Έκλεισα το τηλέφωνο και είχα γαλινέψει. Ηρέμησα. Λέω, πάει αυτό όταν σωθήκαμε. Την επόμενη μέρα, ντυμένος, σένιος, κουστούμάκι, γραβατίτσα στο Υπουργείο. Το ραντεβού ήταν στις 11. Ήμουνα και από τις 10:30. Μισή ώρα περίμενα απ' έξω. Ωραία γραμματέα, εκπληκτική. Υπέροχη, ωραίο χαμόγελο, ωραίο. Καταλαβαίνετε, Ναι. Και μπαίνω στο γραφείο του Υπουργού. Ήταν σαν να μην ήξερε όσα χρόνια είμαι γεννημένος. Με υποδέχτηκε σαν να ήταν χθες. Καλώ στο φίλο μου τον Ευστράτιο, καθίστε, κάθισα. Τι θα πάρετε? Ευτυχώς δεν ήθελα να πάρω τίποτα. Ανοιχτήκαμε, μιλήσαμε. Μου λέει, μου έχει μιλήσει ο ξάδελφός σου. Ελπίζω να έχει μιλήσει και σε σένα, βεβαίως, και μου έχει μιλήσει, του λέω, Υπουργέ μου. Μη σε απασχολεί τίποτα. Εδώ είμαι εγώ. Εσύ θα πρέπει να κάνεις μόνο αυτό που σου είπε ο ξαδελφός σου. Ναι, του λέω, μου έχει μιλήσει εκείνη τη μίζα. Αμόκ τον έπιασε. Μη λες τέτοια πράγματα εδώ πέρα. Ακριβώς γι' αυτό εννοώ. Αλλά πρόσεξε με. Δεν μιλάμε για μία. Έχω και 4 άτομα από κάτω που πρέπει να τακτοποιήσουμε για να προχωρήσει γρήγορα η υπόθεση. Μιλάμε για 5. Για 5 και καθάρισες. Θα ξαναβγείς στην κοινωνία αμόλυντος. Θα μπορείς να κάνεις ό,τι συνδιαλλαγή θέλεις. Ευτυχώς που παρακολούθησα τηλεόραση και ενημερωνόμουν. Ξέρετε ότι για να γίνουν αυτά όλα, Νοβάρτης, υποβρύχια, Siemens, ανεμογεννήτριες, εξοπλιστικά, διαγραφή χρεών, έπαιρνε λίγο χρόνο, αλλά γινότανε, καταλαβαίνετε. Και έτσι έφυγα ήρεμος από το γραφείο του Υπουργού, γιατρέ. Παίρνω που λέτε σβάνα τους δρόμους και τα τηλέφωνα. Έκανα ό,τι τηλέφωνο είχα σε φίλους, συγγενείς, ξαδέρφια, δευτεροξάδελφα, τριτοξάδελφα, παππούδες δεν είχα. Συγγενείς, όπου και να βρίσκα, προκειμένου να μαζέψω αυτά που χρειαζόντουσαν. Ήταν δύσκολο, δεν λέω, ήταν δύσκολο. Πολλοί δεν μπορούσαν οι άνθρωποι. Ρίση περνάμε. Τελικά όμως μάζεψα αυτά που μου ζητήσανε, τα βάλα σε ένα πακέτο πάμπερς και τα έστειλα στο Υπουργείο. Λύθηκε το πρόβλημα, λύθηκε. Δεν λύθηκε. Δεν λύθηκε και δεν κατάλαβα και ποτέ γιατί δεν λύθηκε. Εγώ τι μου ζητήσαν το έστειλα.
έστειλα. Έστειλα 3 μίζες για Fiat και 2 μίζες για Ford. Συγγνώμη κύριε Κωνσταντίτη, στείλετε στον Υπουργό μίζες αυτοκινήτων. Αυτά μου ζητήσανε, αυτά έστειλα. Είστε βλαμμένος κύριε μου. Δεν ξέρω τι είμαι, το μόνο που ξέρω είναι ότι 3 μήνες μετά χτύπησε την πόρτα μου ο εισαγγελέας. Και έφαγα 3 χρόνια φυλακή, με χώρισε η γυναίκα μου, κατάσχεσαν ό,τι είχα και δεν είχα, αλλά και πάλι δεν έχω παράπονο, γιατρέ. Δεν έχω παράπονο. 3 χρόνια στη φυλακή πέρασα υπέροχα. Έκανα καινούριες νοημίες. Μίλαγα με ηθοποιούς, με πολιτικούς, με σκηνοθέτες, με επιχειρηματίες. Όλος ο καλός κόσμος εκεί ήταν μαζεμένος. Περνάγαμε υπέροχα και πάνω απ' όλα τζάμπα, βέβαια, έτσι. Τότε κατάλαβα ότι το χρήμα δεν το είχα ανάγκη. Και γιατί βγήκατε? Δεν βγήκα, γιατρέ. Με βγάλανε. Μαλάκες τους έχεις να μεταΐζουνε τζάμπα. Δυστυχώς στην Ελλάδα και στη φυλακή να μπεις θα πρέπει να έχεις μίζα για να παραμείνεις. Από ό,τι βλέπω τα χαπάκια δεν θα τα αποφύγουμε. Επιτέλους θα πάρω χαπάκια! Δεν μιλάω για εσάς κύριε Κωνσταντίτη, για μένα λέω, για μένα. Πρέπει να αρχίσω τα χάπια. Δεν αρχίσω και ρετάρω. Σας περιμένω την άλλη Τετάρτη, όχι από εκεί είναι η τουαλέτα. Δεξιά είναι μπράβο, εκεί είναι η έξοδος.